Καλημέρα στους φίλους και στις φίλες που μας βλέπουν από το μαντίο της Δανάης. Θα κάνουμε ένα άνοιγμο 6 καρτών με την κάρτα Lenormand, να δούμε λίγο τα συναισθήματα του ανθρώπου, πώς νιώθει μετά το χωρισμό σας. Θα χρησιμοποιήσω 6 κάρτες για να δούμε λίγο τα συναισθήματά του. Η πρώτη κάρτα που θα ξεκινήσω και θα βγάλω είναι σε τι κατάσταση βρίσκεται τώρα. Ξεκινάμε λοιπόν, βγήκανε τα σύννεφα. Αυτός ο άνθρωπος φαίνεται ότι δεν είναι καλά, νιώθει κενό. Ήταν σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψεις και τώρα είναι σε σοκ. Τον έχει διαλύσει η απουσία σου, το χαμόγελό του θεωρώ ότι έχει σβήσει και έχει μεγάλη έλλειψη από σένα, δηλαδή θεωρώ ότι περνάει ένα είδους μελαγχολία αυτή τη στιγμή. Τα σύννεφα δηλώνουν πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Να δούμε αν σκέφτεται ακόμα εσένα. Βγήκε το φεγγάρι, σε θυμάται λέει καθημερινά, ίσως και κάτι μικρό, ένα τραγούδι, το όνομά σου να το ακούει έτσι τυχαία και να το συγκρίνει με το δικό σου το όνομα. Μια συνάντηση, να βλέπει ένα αυτοκίνητο στο δρόμο και να θυμάται το δικό σου αυτοκίνητο, τοποθεσία, τα μέρη που πηγαίνατε, όλα αυτά του έρχονται σαν στιγμές έντονες. Μικρά πράγματα, αλλά δεν του έχεις ξεφύγει από το μυαλό. Με την τρίτη κάρτα θα δούμε τι του έχει λείψει πιο πολύ. Μας βγήκαν εδώ τα άνθη. Το ότι ένιωθε ο εαυτός του μαζί σου, ότι δεν τον έχει αγγίξει καμία γυναίκα ή κανένας άντρας, μιλάμε τώρα και στους δύο όσοι ακούνε το βίντεο, και άντρες και γυναίκες, δεν τον έχει αγγίξει σαν εσένα την ψυχή του. Ένιωθε μια οικειότητα και ότι του λείπει αυτό περισσότερο, το ότι του έδινες δύναμη, τον στήριζες. Με την τέταρτη κάρτα, τι δεν αντέχει μέσα του, βγήκε το φέρετρο, δεν αντέχει την ήττα, το γεγονός ότι τον έχεις απορρίψει, έπαιξε και έχασε και τώρα δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Ίσως δείχνει ψυχρός, απόμακρος, αλλά μέσα του είναι σαν πληγωμένο παιδί, να ξέρετε. Να δούμε και την πέμπτη κάρτα, αν θα κάνει κίνηση. Ναι, θα κάνει κίνηση, όχι τώρα τόσο σύντομα, αλλά σκέφτεται να κάνει μια κίνηση, ίσως να σας στείλει ένα μήνυμα ή από social να ανεβάσει κάτι, ίσως ένα τραγούδι, κάτι που να σας αγγίξει και να καταλάβετε ότι αυτό το μήνυμα είναι για σας. Φαίνεται δηλαδή ότι θέλει να κάνει κάποια κοινοποίηση, να σας μιλήσει, ανοιχτός, αλλά με δειλά βήματα για αρχή, να πάρει ένα σημάδι από σας. Και η τελευταία κάρτα, τι να κάνετε εσείς. Η τελευταία κάρτα βγάζει την καρδιά, να ακούσετε την καρδιά σας, τι πραγματικά θέλετε κι εσείς, αξίζει αυτός ο άνθρωπος να του δώσετε αυτή την ευκαιρία. Από ό,τι φαίνεται έχει μετανιώσει, ότι περνάει δύσκολα, ότι σας θεωρούσε κάτι πολύτιμο για αυτόν. Δεν είναι καλά ψυχολογικά, νιώθει χαμένος, νιώθει απόρριψη, όλα και τα λοιπά. Αυτά τα συναισθήματα για αυτόν φαίνονται έντονα και ότι έχει ακόμα αγάπη για σας. Εγώ θα έλεγα αν έχετε συναισθήματα ακόμα, να το σκεφτείτε και να του δώσετε μια ευκαιρία, να γίνει μια σοβαρή συζήτηση, τι είναι αυτά που σας έκαναν και
φτάσατε σε αυτό το σημείο για να πείτε το τέλος, αλλά εδώ αυτή η ιστορία που έχω ανοίξει με αυτό το άνοιγμα θεωρώ ότι δεν έχει ακόμα σβήσει τελείως από συναίσθημα. Με την τελευταία κάρτα της καρδιάς σημαίνει ότι ακόμα υπάρχει σπίθα και ελπίδα για να σώσετε αυτή την κατάσταση. Καμιά σχέση δεν είναι εύκολη. Θεωρώ και στην εποχή μας οι σχέσεις είναι αρκετά δύσκολες. Φτάνει να το προσπαθούν και οι δύο πλευρές. Φαίνεται μετανιωμένος, τώρα είναι στο χέρι σας το τι θα κάνετε. Περιμένετε κάποιο μήνυμα, κάποια εξέλιξη από αυτόν. Αυτό ήταν το βίντεο. Καλή σας μέρα.